ξεκινήσουμε λίγο να δούμε το RG που βοηθάει στους αθλητές. Το RG τους αθλητές τους βοηθάει σε 4 πράγματα. Το πρώτο είναι πριν την προπόνηση να δώσει ενέργεια. Το δεύτερο, κατά τη διάρκεια της προπόνησης να απομακρύνει το γαλακτικό οξύ από το μυϊκό σύστημα, άρα να δώσει περισσότερη ενέργεια, άρα καλύτερη αποδοτικότητα. Πολύ σημαντικό. Ο λόγος που κουραζόμαστε στην άσκηση ποιος είναι? Η παραγωγή γαλακτικού οξέως. Το RG έχει την ικανότητα να το απομακρύνει πιο γρήγορα από τους μύες και έτσι να δίνει μεγαλύτερη ενέργεια. Το πιο ωραίο όμως ποιο είναι? Ότι δεν το απομακρύνει υπερβολικά ούτως ώστε να κάνει υπερβολή ο οργανισμός και να καούν οι μυς. Γιατί κάποιος θα σας πει ότι αυτό είναι σήμα του οργανισμού, το ότι κουραστήκαμε, άρα πρέπει να σταματήσουμε γιατί θα κάψουμε το μυϊκό μας σύστημα. Το κάνει και το ρυθμίζει με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να μην κάνουμε κακό στο μυϊκό σύστημα, γιατί ο τρίτος λόγος που θα λέγαμε είναι ότι κάνει αποκατάσταση του μυϊκού συστήματος. Δηλαδή κάνει και αποκατάσταση ταυτόχρονα. Άρα όχι απλά δεν καίει το μυ, τον τροφοδοτεί ακόμη περισσότερο, με περισσότερη ενέργεια και τον θρέφει ακόμη περισσότερο. Και υπάρχει και ένας τέταρτος λόγος, υπάρχει μια πληθώρα αντιοξειδωτικών μέσα στο συγκεκριμένο ρόφημα, λοιπόν, τα οποία αντιοξειδωτικά το κάνουν μοναδικό. Δηλαδή ταυτόχρονα δίνουμε και την αντιοξειδωτική προστασία και εντός εισαγωγικών την αντιγύρανση. Επίσης, μια λεπτομέρεια που το έχουμε πει πολλές φορές όσον αφορά το RG έχει και την ικανότητα να διεγείρει την παραγωγή της αυξητικής ορμόνης. Τώρα θα μου πείτε τι να την κάνει ένας αθλητής στην αυξητική ορμόνη. Πάρα πολλά πράγματα. Η αυξητική ορμόνη τρώει λίπος. Η αυξητική ορμόνη λετώνει τη χολυστερίνη. Η αυξητική ορμόνη δίνει περισσότερη ενέργεια. Η αυξητική ορμόνη δίνει περισσότερους μύες. Οπότε υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι για τους οποίους ένας αθλητής πρέπει για μένα οπωσδήποτε να χρησιμοποιήσει το RG. Το πιο σημαντικό βέβαια σε όλα τα προϊόντα, να μην το ξεχνάμε αυτό και να το χρησιμοποιούμε, είναι οι πιστοποιήσεις. Είμαστε ίσως από τις πολύ λίγες εταιρείες, μετρημένες στα δάχτυλα του ενός χεριού, στις οποίες έχουμε πιστοποίηση και Kölner και Kosser. Τι σημαίνει αυτό? Ότι τα προϊόντα έχουν απόλυτη ασφάλεια χρήσης χωρίς καμία απολύτως αντένδειξη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, δεν είναι κάτι που το λέμε εμείς αυτό, γιατί πολλοί κόσμος λέει ότι ναι, μπορούν να χρησιμοποιηθούν από αθλητές. Το θέμα είναι αυτό να το αποδεικνύει ένας επιστημονικός φορέας με πολύ μεγάλο κύρος παγκόσμιο, όπως είναι η Kölner και η Kosser. Τις πιστοποιήσεις, για να ξέρετε, δεν τις παίρνουμε έτσι απλά για να λέμε ότι έχουμε πιστοποίηση. Είναι ένα πολύ ωραίο όπλο που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όταν συστήνετε προϊόντα ή πιστοποιήσεις. Λοιπόν, αρκεί μόνο και μόνο να σας πω ότι για να πάρει κάποιος αυτές τις δύο πιστοποιήσεις, την Kölner και την Kosser, έχει λίστα αναμονής περίπου 10 ολόκληρα χρόνια. Λοιπόν, θα σας το γράψω αμέσως. Με διαλυτικά Kölner Kosser. Είναι πολύ σημαντικό. Η λίστα Kölner, να ξέρετε, η λίστα Kölner είναι λίστα σαν πιστοποίηση, έτσι το λένε. Είναι προϊόντα στα οποία δεν ανιχνεύονται απαγορευμένες ουσίες οι αθλητές. Η λίστα Kosser είναι πιστοποίηση κατά την οποία το προϊόν έχει αυθεντικότητα φυσικού προϊόντος χωρίς χημικούς σταθεροποιητές. Είναι ενδιαφέρον και από μόνοι σας, θα τα κάνουμε ούτως ή άλλως αυτά στις εκπαιδεύσεις, αλλά και από μόνοι σας, αν μπείτε στις ιστοσελίδες των πιστοποιήσεων που έχει η Forever, να δείτε τι ζητάνε, τι κατεβατός ζητάνε από τα προϊόντα για να δώσουν πιστοποίηση. Συν τη λίστα αναμονής, συν την έρευνα, συν τα χρήματα. Όλα είναι πάρα πολύ σημαντικά. Δηλαδή, οι πιστοποιήσεις ακριβώς είναι για αυτό το λόγο, στο να απαντάμε στον δύσπιστο. Με απλά λόγια. Δεν είναι απλά θέλαμε να γεμίσουμε την ετικέτα μας με πολλές ταμπέλες και πολλές πιστοποιήσεις για να δείξουμε ότι είμαστε καλοί.
έχουμε αποδείξει ότι είμαστε καλοί μόνο και μόνο από το που βρισκόμαστε και το μέγεθός μας. Δεν έχουμε ανάγκη να αποδείξουμε ότι είμαστε καλοί. Λοιπόν, τις πιστοποιήσεις ουσιαστικά τις παίρνουμε για να βοηθάει η εταιρεία σαν εταιρεία το συνεργάτη